Φίλες και φίλοι μου, και πάλι μαζί σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω φανταστικά τυροψωμάκια. Είναι με χαλούμι, το κυπριακό μας χαλούμι. Μπορεί να το ονομάσει και τυροπιτάκια, χαλουμοπιτάκια. Εγώ τα λέω τυροψωμάκια, τυροπιτάκια. Είχα φίλες μου εδώ, αλλά... Τρώγονται μόνα τους, αλλά και με το φαγητό. Τρώγεται πολύ εύκολα. Αρέσει πάρα πολύ στα παιδάκια, στα εγγονάκια σας. Δείτε τι ωραία τα χαλουμάκια πάνω, τι ωραίο χρώμα έχει πάρει. Με τους γιόσμι, το μεκλέπι, τη μαστίχα, το φυστικό βούτυρο. Μαλακότατο. Αφράτο. Πραγματικά είναι εξαιρετικό σνακ. Αφήσουμε τον Μιχάλη να το απολαύσει. Θα πάει σε δεύτερο, γιατί έχει κότσι να φάει Μας σήμερα. περιμένει εξαιρετικό φαγητό. Θα μείνω με το ένα και θα φάω το δεύτερο με το φαγητό. Τα υλικά μας είναι 300 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του ζάχαροπλαστικής. Είναι 2,5 ποτήρια τα 300 γραμμάρια. Αλλά φίλες μου, καλύτερα να το ζυγίσετε. Διότι μέσα στο ποτήρι μπορεί να μπει Ανάλαφρα. και να γεμίσει το ποτήρι. Χωρίς να μπει ποσότητα. Επίσης, θέλω ένα χαλούμι περίπου 250 γραμμάρια. Όριμο. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και το όριμο. Εμένα δεν ήταν όριμο, ήταν φρέσκο το χαλούμι μου, αλλά από τη νύχτα μπορούμε να το βγάλουμε από τη συσκευασία Αλλά του. το έβγαλες από τη συσκευασία. Εν το πλένω ή το τυλίγουμε σε χαρτί κουζίνας να στραγγίσει ή το σκουπίζουμε με χαρτί κουζίνας και το βάζουμε στο ψυγείο. Μέσα σε ένα πιατάκι. Σε ένα πιατάκι να στεγνώσει. Από το βράδυ. Ακριβώς, ώστε να μπορούμε να το τρίψουμε. Διότι το πιο πολύ το τρίβεις. Το τρίβο που θα μπει μέσα στη ζύμη. Είναι διαφορετικά τούτα τα τυροψωμάκια. Έχουμε και μέσα στη ζύμη χαλούμι τριμμένο. Αλλά είναι φανταστικά. Είναι Αλλά τόσο... βάζεις και κυβάκια από πάνω. Από πάνω, επειδή μπαίνει μέσα, γίνεται αφράτο. Και 3 και 4 μέρες να τα έχετε στο ψυγείο και να τα δοκιμάσετε, είναι έτσι. Είναι ωραιότατο σνακ και για τα παιδάκια να πάρουν μαζί τους στο Στα σχολείο. νηπιαγωγείο, στο σχολείο, φίλες μου, τώρα που ανοίξαν τα σχολεία, κάντε τα και να τα απολαύσουν τα παιδάκια σας. Με ένα χυμό είναι ό,τι πρέπει. Με το γαλατάκι τους είναι ό,τι πρέπει. Εδώ είναι τριμμένο το χαλούμι μου. Όχι όλο. Όχι όλο, τα 150 γραμμάρια, το έναν ποτήρι. Άρα θέλεις ένα ποτήρι Τριμμένο. τρίμα χαλουμιού. Χαλουμιού σε Είναι τούτο περίπου τα 150 γραμμάρια. και τα άλλα 100, υπόλοιπα... φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, τα έχω κόψει σε κυβάκια, όχι πολλά μεγάλα, ως συνήθως δαμέ που διπλώνεται το χαλούμι και μπορούμε να το κόψουμε έτσι τόσα, περίπου 1 εκατοστό, Ναι. 1 εκατοστό, όχι περισσότερο, έτσι τα κυβάκια μας. Να τα δείτε πώς να τα βάλουμε, αν θέλουν κάποια λίγο διόρθωμα θα τα διορθώσουμε. Ωραία. Άλλα Επίσης, υλικά. έχω για αρωματικά. Θα βάλω ένα φακελάκι μαστίχα, 5 γραμμάρια, ένα φακελάκι με χλέπι, 5 γραμμάρια. Το δυόσμο μου είναι μία κουταλιά δυόσμος, εντός που είχαμε εγώ αποξηραμένος είναι ο δικός μου δυόσμος. Δείχνω πως αποξηρώνω ο δυόσμο Μιχάλη, ας το αναζητήσουμε. Και διατηρεί το χρώμα του. Δεν τι ωραίος. Πόσο δυόσμο θα βάλεις μια Μια κουταλιά. Πόσα περίπου γραμμάρια 4 είναι. γραμμάρια. Περίπου. Εδώ έχω ένα φακελάκι μαγιά, είναι 11 γραμμάρια. Θα μπει όλο. Θα μπει όλο. Το λαδάκι μου είναι 4 κουταλιές, 40 ml. Μία κουταλιά ζάχαρη, 20 γραμμάρια. Φίλες μου, θα έβαζα αλάτι, αλλά δεν θα βάλω αλάτι, γιατί έκανα ψες στο φυστικό βούτυρο μου. Δέστε το τι ωραίο. Με αλατισμένα φιστίκια. Με αλατισμένα φιστίκια και θα βάλω μία κουταλιά που τούτον το όμορφο φυστικό βούτυρο. Δες τι ωραίο Μιχάλη που είναι. Και γυαλίζει και μυρίζει. Θα το δείτε και αυτό στις συνταγές μου, φίλες μου. Σπιτικό, ωραίο φυστικό βούτυρο και μπορούμε να το χρησιμοποιούμε και στα αρτοπαρασκευάσματα μας και στα γλυκά μας. Όπου θέλουμε μπισκότα με φυστικό βούτυρο, τώρα που πλησιάζουν τα Χριστούγεννα. Και μια φετούλα με μέλι, να το ανακατέψεις με μέλι, είναι το κάτι άλλο. Ωχ, μύρισε παντού. Απολαύση. Βλέπω και έναν αυγό. Έναν αυγό θα είναι που θα το αλείψω από πάνω μαζί με το σουσάμι. Καμιά κουταλιά σουσάμι. Ναι, έχω το νεράκι μου, όπως έχω πει, είναι περίπου 250 ml, κλιαρό, γιατί έχουμε μαγιάν, όχι καυτόν. Θα το πάρει όλο, αλλά θέλω να έχω δίπλα μου και το έξτρα πάντα αλευράκι για να καθαρίσω τα χέρια μου που τη ζύμη.
Προχωρούμε με την εκτέλεση. Ναι, άντε Μιχαλάκη μου, αρχίζουμε. Εδώ είναι το αλευράκι μας, είναι πολλά απλή συνταγή. Να βάλω την μαγιά, φίλες μου. Θα μπει μαγιά, καταδεύκεται. Είναι πολλά εύκολη συνταγή και πολλά ωραίο σνακ για τα μωρά. Πράγματι. Αφράτο και για τους νέους και για τα μωρά και τους ηλικιωμένους. Για όλους. Εμείς τα απολαύσαμε. Πρέπει να απολαύσατε για την ωραία μιλόκρεμα που έχω κάνει, προηγούμενη μου συνταγή. Υπέροχη. Έχουν περάσει και 3 μέρες και είναι εξίσου ωραία. Τι θα βάλεις τώρα, τα αρωματικά. Τα αρωματικά, είναι η μέχλεπη του τι. Με χλέπι, πάει το με χλέπι. Πάντα πάει στη χαλουμωτή. Τούτες που κάνουμε στην Κύπρο είναι απαραίτητη η χαλουμωτή να έχει μαστίχα και με χλέπι. Θυμίζει σου φλαούνα. Φίλες μου, φέτος θα μπει και νέα συνταγή με φλαούνες. Ήδη την έχω έτοιμη, χωρίς προζύμι, να τη δείτε, να περιμένετε μέχρι το Πάσχα βέβαια. Ψήνονται στο ηλεκτρικό το Ναι, φούρνο. η μαστίχα Μιχαλή μου. Μπαίνεις η μαστίχα. 5 γραμμάρια. Τώρα τα φαγγελάκια είναι τα πάρα πολλά βολικά. Να βάλουμε και τη ζαχαρίτσα μας. Μια κουταλιά, 20 γραμμάρια, πάση. Ανακατεύεις. Ανακατεύω. Το δυόσμο μου, φίλες μου, φιλαράκια από το δικό μου δεν είναι τα ωραίος. Και τον τρίβουμε. Τρίβομαι το, δεν είναι τα ωραία φιλαράκια. Όχι, αρέσκει μου την ώρα να τον τρίβω. Εν το άρωμα το έντονο. Άλλο να τον τρίψει. Στην Κύπρο χρησιμοποιούν αρκετό δυόσμο και κόλιαντρο. Βέβαια. Θα μπει το χαλούμι, το τριμμένο. Το χαλουμάκι, φίλες μου, εδώ. Αναλαφρόν και ωραίο. 150 γραμμάρια. Τι ωραίο χαλουμάκι. Αν έχουν όριμο οι φίλες και οι φίλοι να τρίψουν το όριμο. Βασικά, φίλες μου, εγώ που τα δικά μου τα χαλούμια που έβαλα. Τα οποία διατηρά στην κατάψυξη. Στην κατάψυξη και βγάζω τα και χρησιμοποιώ τα. Ανακατεύομαι. Αρκετό και το χαλούμι μέσα, Μιχάλη. Είναι χαλουμοπιτάκια, τυροψωμάκια γεμάτα μέσα με χαλούμι. Εν το κυπριακό μας τυρί, φίλες μου, υπάρχει παντού. Πλέον σε όλο τον κόσμο. Ακριβώς παντού υπάρχει. Τι θα βάλεις τώρα. Τώρα ήρθε και η ώρα, φίλες μου, που να βάλω Μια κουταλιά φυστικό φυστικό βούτυρο. Και μετά. Γεμάτη. Δε τι ωραία. Θα δω εκεί έξτρα άρωμα, φίλες μου. Το ελαιόλαδο. Πάει το ελαιόλαδο. Και λίγο το νεράκι. Χλιαρό νεράκι, όχι καυτό νεράκι. Να χρησιμοποιήσω το χέρι μου εδώ. Δεν μπορώ διαφορετικά να κάνω τη δουλειά. Λίγο για να μας έρθει μια ζύμη ωραία, να μην κολλά στα χέρια μας, αλλά να μην είναι και πολλά σφιχτή. Βάλαμε αρκετά υγρά, βάλαμε και το φυστικό βούτυρο μέσα. Είπαμε πάντα έχουμε λίγο ένα αλευράκι δίπλο μας για να ξεκολλούμε τα χέρια μας. Τα 90 ml έχουν μείνει. Δεν το παίρνει όλο, να ξέρω. Άρα χρησιμοποίησες περίπου 160 ml. 150-160 ml. Είναι μια χαρά. Αν τα αρέσκει μου, ναι, αρέσκει μου, αρέσκει έτσι. Πάντως μια μυρωδά τη ζύμη. Νομίζω, φίλες μου, να φάτε άλλη φορά τυροψωμάκια με φυστικό βούτυρο. Είναι ιδέα της στιγμής. Σημερινή ιδέα. Σημερινή ιδέα. Στα προηγούμενα δεν έβαλα φυστικό βούτυρο, αλλά αφού και τούτον είναι ένα βούτυρο. Επειδή το έφτιαξες. Ήθελα να το βάλω. Και εκτός του άλλου, πολλοί κόσμος στο πρόγευμα του χρησιμοποιεί τώρα το φυστικό βούτυρο μαζί με τα τύρια. Συνδυάζεται. Δεν μπορείς να βάλεις κάτι που εμπαεί, που να ταιριαστό. Και τώρα, φίλες μου, θα μπει, θα το αφήσουμε να φουσκώσει, διότι είναι ένα ψωμάκι, να φούσει μαγιά. Άσχετα αν έχουμε βάλει τυράκια χαλούμι μέσα, σταυρώνουμε το με τη δύναμη του Θεού. Την πλαστική μου τη μεμβράνη. Αν έχει χειμώνας, να το σκεπάσουν με κουβέρτες και ξέρω εγώ. Αλλά θα μπει σε ένα ζεστό χώρο. Τώρα, φίλες μου, οι θερμοκρασίες υψηλές. Εμέτρια. Ακριβώς. Να βάλω και εγώ μια κουβερτούλα βέβαια και να το περιμένω να φουσκώσει. Να θέλει κανένα μισάωρο. Με τούστες τώρα συνές θερμοκρασίες. Να το δούμε. Αν φουσκώσει και διπλασιαστεί, θα συνεχίσουμε στο επόμενο στάδιο. Να τα πλάσουμε και να τα αφήσουμε να ξαναμπούν και να τα φουρνίσουμε. Με καλή υγεία. Πάμε. Φίλες και φίλοι μου, συνεχίζουμε. Βιάζοντα και το φαγητό μου κάτω, Μιχάλη έκανα έναν εξαιρετικό κότσι χοιρινό. Παναγία μου. Θα είναι στις επόμενες συνταγές. Είναι μέσα στη τσούκα, είναι το πύλινο τσουκάλι που μου δώρισε η μάμα σου. Αλλά άμα μπει στα πύλινα τσουκάλια, νομίζω είναι που κόρνον το τσουκάλι,
Είναι φανταστικό. Να βγάλεις μια φωτογραφία να το δουν οι φίλες μου. Τρέξαν τα σάλια μου τώρα. Ειλικρινά, εγώ πόντρω πολλά το κρέας, αλλά επειδή έκοψα ένα κομματάκι, πήρε μου 3 ώρες να ψηθεί, αλλά είναι εξαιρετικό. Είναι ένα λοκούμι, φίλες μου. Θα το δείξω. Συνταγή που να μένει είναι εγγυημένη, δεν τη βάζω, φίλες μου. Πρέπει να μου αρέσει πρώτα εμένα, του Μιχάλη, και μετά να μπει. Μια μικρή παρέθεση του το. Να πάει κάτω μου, να το βγάλεις φωτογραφία. Το εμπίκε, φίλες μου. Ναι. Να το ξαναζυμώσω. Δείτε ωραία ζύμη. Σκομπυρίζει, το μέχλεπιν, η μαστίχα. Το φυστικό βούτυρο. Είδες! Είχα δίκαιο. Να το ζυγίσω περίπου. Πόσο έγινε, γιατί να το κάμω. Τα υλικά που μέσα, το περασμένο ήταν 500 και κάτι. Τώρα να δούμε. Τούτον 671. Μπορεί να βάλω πιο λίγο χαλούμι την περασμένη φορά. 671. Θα τα κάνουμε μπαλίτσες. Άρα θα κάνεις 14. Είσαι εσύ ο ειδικός για τη μέτρα. Το 50. Λίγο πιο κάτω από το 50. Το 48. 48 τούτα. Φίλες μου, άμα θα τα δείξετε στο βίντεο, δεν υπάρχει πρόβλημα. Εγώ απλώς, επειδή να τα δείξω στο βίντεο, Θα ζυγίζεις. θα ζυγίζω να περίπου θα κοντεύουν τα 50. Θέλεις να κάνεις 14. Άμα μετρήσουμε να βγουν σωστά. 48. Πόσα είναι? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Είμαστε μια χαρά. Έναν πιτούλα ομορφή. Χρησιμοποιώ, είδες ότι θέλω άλλο αλεύρι. Ναι. Με την αναλογία να το κάνουμε έτσι, να τα φτιαρτίσουμε όπως λέμε. Να γίνουν έτσι στρογγυλούθια, μπαλάκια, το λεγόμενο φτιάρτισμα. Δουλεύεις το μέσα στις παλάμες. Μέσα στις παλάμες. Μου σκομυρίζουν οι φίλες και φίλοι μου. Και είναι και καλλιντικό για τα χέρια σου το πράγμα. Λιπαντικό. Και λιπαντικό και καλλιντικό. Καλύτερο. Είναι τυροψωμάκια με φυστικό βούτυρο, φίλες μου, και χαλούμι κυπριακό. Της Ελίζας. Πρέπει να ευλογούμε και τα γένια μας στην Κύπρο μας, φίλες μου. Τα ανοίγουμε μπιτάκια, περίπου. Μισό εκατοστό πάχος. Έτσι πολλά, διότι να φουσκώσουν κιόλας. Πάει το πρώτο. Μπορούμε να του καρφώσουμε. Τώρα τα άμα καρφώνεις. θέλουμε, καρφώνουμε τα τώρα ή να τα τελειώσουμε όλα και μετά να τους βάλουμε. Νομίζω είναι πολύ καλό. Θα πατούμε, φίλες μου. Εν τω μεταξύ, κάτι που ξέχασα. Επειδή είναι να ξαναφουσκώσουν, Μιχάλη μου, στο ταψί μου έβαλα μια πετσέτα και από πάνω έβαλα λιτική για να τα βοηθήσω να μπουν πιο γρήγορα, να μην κάτσει κατευθείαν η αντικολλητική πάνω στο μέταλλο. Ακριβώς, και να μπουν πιο γρήγορα. Και θα την αφαιρέσουμε. Βέβαια, δεν θα ψήσουμε με την πετσέτα. Τα αγκιβάκια μας τόσα να είναι. 1 εκατοστό περίπου. Κάμε το λίγο νοβά. Είναι δεν τσοβάλ. Δεν μόνο στρογγυλά. Αφού προέκυψε θέμα χώρου στο ταψί. Να θέλετε και κομματάκια, καμιά 80, κρακιβάκια να τα αφήσουμε ακόμα λίγο να μπουν, να φουσκώσουν. Σκεπάζω και περιμένω να ξαναφουσκώσουν. Τι γίνεται, Λίτσα, εντάξει. Έτοιμα. Έχουν φουσκώσει αρκετά. Φουσκώσασαι, έτοιμα. Ωραιότατα. Πάνε στο Πιέζουμε εντάξει, φούρνο. να τα πιέσουμε έτσι λίγο. Πιέζεις Να τα κάτσουν ακόμα λίγο μέσα. να μπουν μέσα. Κάτι κρύβια. Να με βοηθήσει να βγάλουμε δύο. Δουλειά. Την πετσέτα. Θέλεις Να δύο το δάμε, χεράκια. Ωραία. Πιέζουμε τα να κάτσουν, διότι πήγαν προς τα πάνω. Διορθώνουμε τα έτσι λίγο. Πάμε λοιπόν να χτυπήσουμε το αυγό. Χτυπούμε καλά. Σωστό το αυγό με το ασπράδι. Και αλήφεις με αυγουλάκι χτυπημένο. Αλήφω και ρίχνω τους και το σουσαμάκι από πάνω. Φίλες μου, το αυγό είναι προαιρετικό. Και το σουσάμι είναι προαιρετικό. Εγώ άλλη φορά έτυχε που τα έκανα χωρίς αυγό και χωρίς σουσάμι. Πιο ωραία ήταν με σουσάμι και αυγό. Ήταν πιο γυαλιστά, πιο όμορφο το χρώμα τους και προσθέτεις και γεύσεις. Φίλες μου, ειλικρινά κάντε τα. Γίνονται πολύ ωραία Πολλά και ωραία. τρώγονται πολύ γρήγορα. Και με το φαγητό. Σαν τη ψωμί μπορεί να το χρησιμοποιήσει και τούτο, αφού είναι τυρόψωμα. Όπως έχω πει και προηγουμένως, αγνά υλικά. Άμα δεν είναι καλή η μυρωδιά τους, μπορούμε να τα χρησιμοποιούμε στα παρασκευάσματα μας. Όπως λέμε, βλέπουμε τις ημερομηνίες λήξης, παρατηρούμε, μυριζόμαστε. Βέβαια. Τις αισθήσεις μας τις έδωσε για να τις χρησιμοποιούμε. Βέβαια. Το αυγό μας για ακόμα μια δόση. Και πάμε με σουσάμι. Και είναι έτοιμος ο φούρνος μας. Φουρνίζομαι. Και ώρα καλή και ώρα χρυσή για φούρνισμα. Στους 160 δεν θέλουμε δυνατό φούρνο, να μην μας κάψει Το χαλούμι. Και όπως είπαμε, βλέπουμε τους δείκτες
κατά πρόσωπο για να κάνουμε σωστές ρυθμίσεις. Επίσης το σουσάμι είναι όπως είναι μέσα στη συσκευασία, δεν το πλένω. Μετά από 5-6 λεπτά άρχισαν να παίρνουν χρώμα. Θα χαμηλώσουμε καθόλου τη θερμοκρασία, Λίζα. 150. Θα πάει 150. Ναι. Θα γυρίσουμε και το δίσκο μέσα έξω, Λίζα. Ναι. Να κοκκινήσουν ομοιόμορφα. Πάμε. Πάνε και τα τριμπιτάκια. Έχουν ψηθεί ομοιόμορφα, ωραία. Και από κάτω. Για να δούμε. Να δούμε και από κάτω. Μετά από 18 περίπου λεπτά, έλα να δούμε. 19 λεπτά. Από κάτω. Μπισκότα. Ωραία. Τα βγάλουμε. Θα κάνω κανένα λεπτό να Δεις πάει. στο φούρνο. Όχι, θα τα αφήσουμε στο φούρνο, διότι να χάσουν τη μαλακότητά τους, να γίνουν σαν παξεμάδια, δεν τα αφήνουμε τούτα μέσα. Τούτα να βγουν αφράτα. Το ξυπνητήρι παίζει, λέει ότι είναι ώρα. Είναι ώρα να το βγάλουμε. 20 λεπτουδάκια. Α, επειδή τώρα ανοίξαμε όμως. Ναι. Στα 20 λεπτά Ζήνουμε το φούρνο. παρακολουθούμε και χαμηλώνουμε Βέβαια, τη βέβαια. θερμοκρασία. Αρχίσαμε από τους 160 και πήγαμε 150. Έλα, φέρτα έξω να τα δούμε. Τι ωραία. Να μην μας καούν τα χαλιμάκια από πάνω. Δεν φάμε κανένα έτσι ζεστό. Βέβαια. Μπορεί να τα πιάσεις. Ωραία. Τυροψωμάκια φίλες μου, χαλουμόπιτες. Όπως θέλετε πέστε. Με φίστικο βούτυρο. Εν τούτον το ξεχωριστόν τους. Μιχάλη δε. Αφρός δε. Δε τι ωραία κόψεις αφράτα. κανένα? Όχι, θα το δοκιμάσεις εσύ. Τώρα είναι ζεστούλια. Ό,τι πρέπει τώρα, με ένα χειμώνι είναι ό,τι πρέπει, με ένα τσαγάκι είναι ό,τι πρέπει. Φίλες μου, γίνονται εύκολα. Δόξα ο Θεός, ακόμα μια συνταγή από εμένα με πολύ πολύ αγάπη για σας. Να είστε όλοι καλά. Φτιάξτε τα κι εσείς, απολαύστε τα, γράψτε τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη γραφτεί και να είστε καλά. Όταν όμως τα γευτούν τα παιδιά σας και τα εγγονάκια σας, θα σας τα ζητούν κατ' επανάληψη να τους τα φτιάχνετε, να τα παίρνουν μαζί τους στο σχολείο. Και ο σύζυγος. Πραγματικά είναι εξαιρετικό σνακ. Για να δούμε το κότσι. Παναγία μου. Τι ξύχαν τις τεσσεράς φίλες μου, ρε Μιχαλή. Παναγία μου. Μάνα μου. Ρε Μιχαλή. Πολύ μας. Μιχάλη μου δε. Τι έγινε, Μιχάλη δε. Μυαλός. Βγαίνει από τον κούκκαλο δε. Ξεχώρισε ο κούκκαλος. Πάρα πολλά ωραία. Γεύτου του ζελίου να δούμε. Όχι, εσύ να το γευτείς. Γιατί η Λίζα απαγορεύεται, ρε παιδί μου, δεν τρώει η Λίζα τίποτε. Ωραίο το μεσημεριανό μας. Κότσι, πατατούλα τζάκετ, αγκουράκια, ντομάτες, κρεμμυδάκι και τυροψωμάκι. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε και να είστε καλά. Θερμές ευχές σε όλους. Καλή μας όρεξη με υγεία.